οικογένεια, στον μπαμπά. Παλιά τότε, στο 2000, δεν υπήρχε στο μυαλό των γονέων να κάνουν τις απαραίτητες προληπτικές εξετάσεις όταν υπάρχει μία συγγενή νόσο στην οικογένεια. Ξαφνικά λοιπόν μια μέρα, πηγαίνοντας στο σχολείο, λιποθύμησα και εκεί διαγνώστηκα πρώτη φορά με HOCM, για όσους δεν το ξέρουν, λέγεται υπερτροφική αποφρακτική μυοκαρδιοπάθεια. Στην οικογένεια είχαμε μέχρι τότε 2 θανάτους, εκ των υστέρων και τρίτος ο πατέρας μου από αυτή την ασθένεια. Ο νεότερος ήταν ο θείος μου στα 18 του επίσης. Μία ασθένεια λίγο σπάνια στην ελληνική κοινωνία, οπότε σε εκείνη την ηλικία των 17 δύσκολο να βρεθεί χειρούργος. Δεν με αναλαμβάνανε. Έμενα στην Αλεξάνδρεια, η Μαθία, σε ένα χωριό και με στείλανε στο Ιπποκράτιο. Εκεί ο κύριος Σκέμπερης, ένας καταπληκτικός γιατρός, έπεσε πάνω από το κεφάλι μου κυριολεκτικά. Προσπάθησε πάρα πολύ για να βρει τρόπο να με στείλει στο εξωτερικό, γιατί στην Ελλάδα δεν με αναλαμβάνανε οι γιατροί, δεν είχαν την αντίστοιχη εμπειρία και με στέλνανε στη Γερμανία. Η οικονομική δυνατότητα των γονέων τότε πολύ φτωχή, δεν μπορούσαν να πάνε στη Γερμανία, το ΙΚΑ κάλυπε μόνο τα δικά μου τα έξοδα, οπότε η δυνατότητα της Γερμανίας έκλεινε. Ναι, αλλά υπήρχε ένα παιδί 17 χρονών το οποίο πέθανε, κυριολεκτικά, γιατί εγώ σε κάθε βήμα υποθυμούσα. Η υπερτροφή έχει προχωρήσει αρκετά και έπρεπε να γίνει χειρουργείο άμεσα. Τότε ο συγχωρεμένος ο Σπύρου, δώσ' φορές στην ψυχούλα του, τον πλησίασε μια γυναίκα από το χωριό μου, του μίλησε για μένα. Αυτός είχε μια μικρή σχετική εμπειρία, αλλά είχε. Και αποφάσισε να με αναλάβει, χωρίς να πάρει κανένα χρηματικό ποσό. Ίσα-ίσα κάλυψε. Έχει σημασία που το λέτε, γιατί έχω ακούσει πάρα πολλά για τον αείμνηστο του Παναγιώτη. Εγώ μόνο καλό μπορώ να θυμάμαι από αυτόν τον άνθρωπο. Με ανέλαβε, όχι απλά ανέλαβε την εγχείρηση να την κάνει αφιλοκερδός, ανέλαβε και κάλυψε και τα έξοδα της κλινικής στην οποία νοσηλεύτηκα, στη Γενική τότε στη Θεσσαλονίκη. Οπότε τις 15 μέρες που έκατσα στο νοσοκομείο δεν πληρώσαμε τίποτα. Και χάρη σε εκείνη την εγχείρηση που μου είχε κάνει ο Σπύρου, αργότερα μπόρεσα και απέκτησα το γιο μου, το Καμάρι. Αυτό ήταν βέβαια μια διορθωτική κίνηση. Αυτό θα έλεγα τώρα. Ότι χάρισε κάποια χρόνια ζωής. Ο κύριος Σπύρου τότε είχε διευκρινίσει στους γονείς μου ότι εγώ δεν έλυσα το πρόβλημα, απλά διόρθωσα λίγο την πάθηση της κοπέλας, ώστε να μπορέσει να ζήσει κάποια χρόνια. Κάποια στιγμή θα χρειαστεί περαιτέρω εγχειρήσεις. Χωρίς να φανταστώ ποτέ βέβαια ότι θα φτάσω σε αυτό το σημείο, το να χρειάζομαι μεταμόσχευση. Πέρασαν κάποια χρόνια, γέννησα το γιο μου, η ζωή μου κύλησε με διάφορα σκαμπανεβάσματα και μετά τη γέννα του γιού μου είχα προβλήματα που επιβάρυναν την καρδιά μου. Αλλά ζούσα μια καλή σχετικά ζωή, γιατί δεν είχα καθημερινά προβλήματα. Δηλαδή μετά τη γέννηση είχα κάποια προβλήματα, τα ξεπέρασα και ήμουνα καλά. Στα 30 μου ξαφνικά στον ύπνο μου έπαθα μια καρδιακή ανακοπή. Με κατάλαβε ο σύζυγός μου, μου έκανε κάρπα, τελείως ενστικτωδώς, χωρίς να ξέρει τίποτα. Με βοήθησε δηλαδή. Ένα σημείο στο οποίο ενδεχομένως θα έπρεπε είναι ένα κομμάτι σημείο από το οποίο μόνο του. θα έπρεπε δηλαδή να διδάσκεται στα σχολεία το κάρπα, κατά τη γνώμη μου. Θα έπρεπε τα παιδιά, τουλάχιστον του Λυκείου, να μάθουν, έστω στις τελευταίες τάξεις, πώς μπορώ να βοηθήσω έναν άνθρωπο τη στιγμή που τον βλέπω να πέφτει μπροστά μου. Τέλος πάντων, ο σύζυγός μου κατάφερε εκείνο το βράδυ, με βοήθησε και έφτασα στο νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης με πολύ λίγους παλμούς, αλλά σώθηκα. Κατάφερα και σώθηκα. Από εκεί και πέρα άρχισε μια κατηφόρα της καρδιάς μου και το ένα έφερε το άλλο. Φτάνοντας από την Αλεξανδρούπολη στη Θεσσαλονίκη, συνέχισαν τα προβλήματα και μου λέει η γιατρός μου τότε ότι δυστυχώς εγώ μέχρι εδώ είμαι, χρειάζεται μεταμόσχευση. Λέω, αποκλείεται, κάποιο λάθος κάνεις. Μου λέει, θα πας στο Ωνάσιο, θα βρεις αυτούς τους γιατρούς και εκεί θα δεις ότι σου λέω την αλήθεια. Όντως, με τον σύζυγό μου κατεβήκαμε στο Ωνάσιο, οι εξετάσεις μου όντως ήταν τόσο άσχημα, ώστε έπρεπε να μπω στη λίστα άμεσα. Εκεί πέρα στο Ωνάσιο μου εξήγησαν πώς είναι τα πράγματα. Όμως, στο πρώτο ραντεβού που έκανα με τον κύριο Αδαμόπουλο τότε, η αλήθεια είναι ότι τα χασά, θόλωσα, γιατί είχα μια ελπίδα μέσα μου ότι δεν θα ισχύει αυτό που μου είπαν στη Θεσσαλονίκη, θα είναι κάποιο λάθος. Όχι, δεν ήταν λάθος, χρειαζόμουν μεταμόσχευση. Γυρνώντας πίσω στην πόλη μου, προσπαθώντας να αναδιοργανώσω το μυαλό μου, να δω τι μου συμβαίνει, να μάθω ακριβώς παρακάτω τι κάνουμε τώρα. Δηλαδή, OK, χρειάζομαι μεταμόσχευση, τι κάνουμε τώρα. Και να μην είμαι και καλά. Κάνοντας κάποιες αγκιοπλαστικές επεμβάσεις, κέρδισα λίγο χρόνο καλύτερης ποιοτικής ζωής, αλλά το πρόβλημα ήταν εκεί, δεν άλλαξε. Όταν πήγα όμως στο Ωνάσιο για να μπω στον προμεταμοσχευτικό έλεγχο, να κάνω δηλαδή τις εξετάσεις που πρέπει για να μπω
στη λίστα για τη μεταμόσχευση. Γνώρισα ανθρώπους που είχαν περάσει τη γέφυρα, που λέει ο Σωκράτης, και εκεί κατάλαβα ότι δεν είναι όλα άσπρο-μαύρο, ότι ναι, μπορεί να βρίσκομαι σε αυτή τη θέση, αλλά έχουν βρεθεί κι άλλοι πριν από μένα και τους βλέπω καλά, υγιείς. Αυτό μου έδωσε ελπίδα. Και γι' αυτό ήθελα κι εγώ, όταν λοιπόν πήγα στον Άσο και τους είδα όλους αυτούς, λέω η ζωή μου μπήκε σε παρένθεση. Έτσι το έβλεπα. Ότι τώρα μπήκα σε μια παρένθεση, θα πρέπει να κοιτάξω να γίνω καλά και όταν θα βγω από την παρένθεση θα φροντίσω να προσπαθήσω κι εγώ να βοηθήσω ανθρώπους που βρίσκονται στη θέση που είμαι εγώ σήμερα. Και γι' αυτό όταν έκανα τη μεταμόσχευση και μετά, δεν δίσταζα να μιλάω για το πρόβλημά μου, ούτε και πριν. Δηλαδή και πριν τη μεταμόσχευση, εγώ το πρόβλημά μου το έλεγα ανοιχτά και εξηγούσα στους ανθρώπους τι είναι η λίστα, γιατί εγώ να συμπληρώσω ότι ήμουν δωρήτρια οργάνων από το 2009. Πολλά χρόνια πριν βρεθώ σε αυτή τη θέση, γιατί η μαμά μου ήταν νεφροπαθής και δεν κατάφερε ποτέ να πάρει νεφρό. Και έτσι από τότε που ήμουνα εγώ δωρήτρια και ρωτούσα τον κόσμο πώς είναι σε μια πολύ μικρή κοινωνία, κανένας δεν μπορούσε να σκεφτεί ότι θα γίνει δωρητής. Ήταν τρελό και γιατί το έκανες και πώς το έκανες. Και όταν βρέθηκα στην ίδια θέση, λέω κοίτα να δεις πώς τα φέρνει η ζωή. Έβγαλα μια κάρτα πριν χρόνια και τώρα είμαι εγώ αυτή που χρειάζομαι έναν άνθρωπο να έχει μια τέτοια κάρτα. Ήσασταν από τους ανθρώπους που είχατε την τύχη να γνωρίσετε και το σύζυγο, ναι, της δωρητριάς μου. Ήμουνα η πρώτη μεταμόσχευση το 2019, οπότε κάπως δημοσιεύτηκε το από πού ήταν το μόσχευμα, λίγο το έψαξα και μόνη μου και όταν μίλησα την πρώτη φορά με τον άνθρωπο που μου έδωσε την καρδιά της γυναίκας του, μπορώ να πω ότι δεν μιλούσα, περισσότερο έκλαιγα. Αυτός ήταν πολύ ψύχρεμος, γιατί το είχε συζητήσει με τη σύζυγό του και όταν του ανακοίνωσαν ότι η γυναίκα του είναι εγκεφαλικά νεκρή, το θεώρησε ως χρέος το να κάνει την επιθυμία που ήθελε η Ευαγγελίτσα. Και κατάφερα, πήγα τον γνώρισα, γιατί έχει φύγει από τη ζωή δυστυχώς, πριν 1 χρόνο. Μου δόθηκε ευκαιρία όμως να πάω να τον γνωρίσω, να τον αγκαλιάσω, να τον ευχαριστήσω, να του πω ότι νιώθω ότι είσαι οικογένεια, να του πω ότι αυτό που έκανες έδωσε σε ένα παιδί τη μαμά του, σε μένα την ευκαιρία να ζήσω τα υπόλοιπα χρόνια που είναι και να τα ζήσω κοντά στο παιδί μου και να τα ζήσω καλά. Γιατί θέλω να πω ότι η ζωή μετά τη μεταμόσχευση είναι μια πολύ φυσιολογική ζωή. Καμία σχέση με πριν. Στην ανεπάρκεια η ζωή ήταν πάρα πολύ δύσκολη και όταν νοσεί ένας άνθρωπος στην οικογένεια, νοσεί όλη η οικογένεια, δυστυχώς. Γιατί μαζί με μένα έβλεπε το παιδί μου να μεγαλώνει και μεγάλωνε με μια μαμά η οποία ήταν πολύ ανεπαρκής, αλλά ήταν εκεί. Αλλά είχε 1000 προβλήματα, ήταν συνέχεια μέσα στο νοσοκομείο, μαζί με μένα ο άντρας μου, το παιδί μόνο του συνέχεια με τις γιαγιάδες. Οπότε μαζί με μένα το περνούσε όλη η οικογένεια. Και όταν έγινα καλά, ήταν σαν να γίναμε όλοι καλά. Γιατί ξαφνικά γίναμε καλά και δεν είχαμε τα προβλήματα, δεν είχαμε τη συνέχεια τις εισαγωγές, δεν είχαμε τον άγχο στο νου μας τη μαμά, μήπως έπαθε κάτι γιατί δεν σηκώνει το τηλέφωνο και τέτοια. Και γι' αυτό όταν η ζωή μου βγήκε από την παρένθεση, είπα ότι όπου μπορώ να μιλήσω για αυτό που πέρασα, και όπως είπε και ο Σωκράτης, ένας άνθρωπος να γίνει δωρητής και να σώσει, γιατί ένας άνθρωπος σώζει 7 ανθρώπους, να σωθούν 7 οικογένειες, εμένα μου φτάνει. Δεν θέλω κάτι άλλο. Δεν ήταν ένα πρόσθετο βάρος και η στάση, το γεγονός ότι γνωρίσατε και τους... Όχι, ίσα ήταν μια ανακούφιση που μπόρεσα εγώ η ίδια να πρόσθετο βάρος εννοώ απέναντι σε αυτή την ευθύνη που έχετε να μεταδώσετε αυτό το μήνυμα. Δεν το αισθάνομαι σαν βάρος, το αισθάνομαι σαν, σαν κοινωνική υποχρέωση ότι πρέπει να μιλάς, γιατί και εμένα η καρδιά μου δόθηκε, γιατί κάποιος άλλος μίλησε και το άκουσε η Ευαγγελίτσα που το είπε στον άντρα της και κάπως έτσι έγινε. Γιατί τα προηγούμενα χρόνια που δεν μιλούσε ο κόσμος, σε βλέπανε σαν περίεργον. Που ας πούμε εγώ όταν έγινα δωρήτρια οργάνων και το έλεγα στους γνωστούς μου, το είχα πει πρώτη φορά σε κάποιους φίλους τέλος πάντων, μου είπανε καλά τώρα είσαι σίγουρη, τι ήταν αυτό που έκανες, τι χαζομάρες είναι αυτές που κάνεις. Το 2009, όχι πολύ μακριά. Πρέπει ο κόσμος να μάθει ότι δεν είναι περίεργο το να είσαι δωρητής. Θα πρέπει να γίνει καθημερινότητα, να γίνει η συνήθειά μας, να ξέρουμε ότι είναι δεδομένο. Ότι είναι δεδομένο ότι αν φτάσω εκεί, ναι, θα είμαι δωρητής. Εγώ αυτό θέλω να πιστεύω, ότι θα έρθει μια μέρα που θα είναι έτσι τα πράγματα. Θα είναι απλά ένα δεδομένο ότι όταν φεύγει κάποιος από τη ζωή με τον οποιονδήποτε τρόπο και μπορεί να δωρήσει τα όργανα του, να είναι δεδομένο ότι θα τα δωρήσει. Για να μην υπάρχουν άνθρωποι στις λίστες που περιμένουν, που φεύγουν. Δεν φτάνουμε όλοι στη μεταμόσχευση.
Δυστυχώς. Και δυστυχώς και αυτοί που φτάνουμε στη μεταμόσχευση, ανάλογα τις συνθήκες που φτάνουμε, υπάρχουν άνθρωποι που κάνανε μεταμόσχευση και δεν κατάφεραν να ζήσουν μετά από αυτήν, γιατί μέχρι να φτάσουν εκεί ο οργανισμός είχε καταρρεύσει. Να φτάσουμε να κάνουμε τη μεταμόσχευση ενώ αντέχουμε ακόμα, ώστε να ζήσουμε μετά καλά. Μακάρι. Από το 2009 μέχρι σήμερα, τι αλλαγές βλέπετε στην νοοτροπία του κόσμου? Βλέπω ότι πλέον ο κόσμος το συζητάει. Πριν και να το άνοιγες ως κουβέντα, έπαιρνες μια καθηλωτική αρνητική απάντηση. Πλέον ο κόσμος μπαίνει στη διαδικασία και να σε ακούσει και να το συζητήσει και να είναι πιο ανοιχτόμυαλος. Και θα συμφωνήσω με όλα αυτά που λέγανε πριν για το σχολείο, γιατί και στο σχολείο του γιού μου, που πάει τρίτη ηλικίου, έγινε πρόσφατα μια ενημέρωση για τους δότες των μυελότων και μου είπε ο γιος μου ότι στην αρχή ήταν πολύ διστακτικά τα παιδιά το να σηκωθούν να δώσουν σάλια. Έπρεπε να κάνει αυτό η κοπέλα του την αρχή και να σηκωθούν και οι υπόλοιποι. Τα παιδιά μας είναι ανοιχτόμυαλα, απλά λίγο διστάζουν. Τους δώσουμε λίγο αυτή την όθηση που χρειάζονται για να ανοίξουν τα μυαλά. Και τα παιδιά μας θα αλλάξει όλη αυτή η εικόνα, όλο αυτό το πράγμα από τη νέα τη γενιά. Από τα παιδιά που τώρα είναι στα 17, στα 18 και αυτά αύριο μεθαύριο θα είναι ενήλικες, θα πρέπει να έχουν αυτοί ως δεδομένο ότι εγώ είμαι δωρητής οργάνων, από τα 18 μου και μετά είναι δεδομένο ότι θα είμαι δωρητής οργάνων. Μην χρειάζεται να γίνει δηλαδή ένα περαιτέρω συνέδριο, να ακουστεί σε έναν άλλον ενήλικα. Οι ενήλικες του μέλλοντος να είναι δεδομένο ότι θα είναι δωρητές. Αυτός είναι ο σκοπός. Τουλάχιστον εγώ ό,τι μπορώ να κάνω, μοιραζόμενη την προσωπική μου εμπειρία. Για να ανοίξει ο κόσμος στο μυαλό του, γιατί στη δική μου τη θέση θα μπορούσε να ήταν ο καθένας. Εμένα ήταν μια συγγενή καρδιοπάθεια, σε κάποιον άλλον δεν ήταν. Ήταν απλά μια ίωση, ένα κοξάκι. Και βρέθηκε στην λίστα για μεταμόσχευση. Είναι πολύ απλό να χρειάζεσαι μόσχευμα, είναι πολύ πιο εύκολο να χρειάζεσαι μόσχευμα από το να δώσεις. Για να μην μονοπολώ τις ερωτήσεις, αν θέλεις να πεις και εσύ κάτι, και να δώσουμε και σε εγώ θα πω κάτι πολύ σύνηθιστο, το οποίο ρωτάω ανθρώπους που έχουν μεταμοσχευτεί από καρδιά. Είχα ρωτήσει την Γέλη, είχα ρωτήσει την Κατερίνα Τιτζάνη. Πώς ένιωσες, ήταν διαφορετικές μάλλον ερωτήσεις. Στην Κατερίνα είχα ρωτήσει το εξής. Πώς ένιωσες το πρωί μετά τη μεταμόσχευση? Εγώ ξύπνησα μετά από 4 μέρες που ήμουν σε καταστολή και όταν ξύπνησα ένιωσα στην αρχή τρομαγμένη. Αλλά μετά όταν μου είπανε πού βρίσκομαι και τι έκανα, άρχισα να αισθάνομαι μια χαρά. Να θέλω να γελάω και να βλέπω ότι παρόλο που γελάω δεν κουνιέμαι, γιατί είμαι στην εντατική, αλλά άρχισα να ακούω την καρδιά μου. Ένα περίεργο συναίσθημα που δεν ήξερα ότι θα το ζήσω ποτέ μου και η γιατρός μου, η κυρία Γκουζιούτα, μου είπε ότι όλοι οι καρδιολογικοί ασθενείς δηλαδή που καταλήγουμε μετά τη μεταμόσχευση έχουμε το ίδιο πράγμα, ότι όλοι ακούμε την καρδιά μας, γιατί έχουμε μάθει με μια υποτονική καρδιά, που ίσα-ίσα που λειτουργεί για να ζήσουμε και δεν την ακούμε. Και μετά ξαφνικά βρίσκεσαι με μια καρδιά υγιή, η οποία χτυπάει κανονικά. Και την ακούς γιατί δεν υπάρχει αυτή η συνήθεια του ήχου. Να σου πω ότι μετά την εντατική, 7-10 μέρες μετά την εντατική που ανέβηκα στον όροφο και άρχισα σιγά σιγά μετά να βγαίνω και να περπατάω, τη διαφορά την κατάλαβα, ενώ είχα ένα σωρό σωληνάκια. Είχα εξωτερικό επινιδωτή, είχα καθητήρια, είχα χιλιάδες σωληνάκια και περπατούσα πολύ πιο καλά από ό,τι περπατούσα πριν από 10 μέρες. Πριν από 10 μέρες, πριν τη μεταμόσχευση, για να πάω από το δωμάτιό μου στην τουαλέτα του σπιτιού μου έπρεπε να κάνω 3-4 στάσεις. Γιατί κουραζόμουν. Και φτάνω μετά τη μεταμόσχευση να αρχίζω να περπατάω και να έχω χιλιάδες πράγματα και να περπατάω και να μην κουράζομαι. Αυτό το συναίσθημα ήταν τόση χαρά. Δηλαδή, περπατούσα και τραγουδούσα, κυριολεκτικά. Μέσα στον άσο, γύρω-γύρω και εγώ τραγουδούσα. Και το καλό είναι ότι ακόμα και τώρα, 6 χρόνια μετά, είμαι υγιής, δόξα τω Θεώ. Ναι, θα κάνω τις εξετάσεις μου. Ναι, θα παίρνω καθημερινά μία σειρά από φάρμακα. Πόσα φάρμακα παίρνει? Κοντά στα 18, ημερησίως. Για να κάνουμε να ξεκαθαρίσουμε την εικόνα, γιατί λένε πολλές φορές «Α, εντάξει, έκανε μεταμόσχευση, είναι καλά». Δεν είναι καλά. Όχι. Παίρνει 18 φάρμακα την ημέρα. Πρέπει να προσέχει το που θα πάει. Θα είναι κλειστός ο χώρος, θα είναι ανοιχτός. Σε βλέπω τα θαραλέα, είσαι χωρίς μάσκα σε ένα κλειστό χώρο. Έχω νοσήσει 2 φορές από COVID. Λοιπόν, ναι. Οπότε πρέπει να δώσουμε μια βαρύτητα και σε αυτό. Μεταμόσχευση, ναι, μεν μας περνάει στην άλλη μεριά, αλλά πρέπει να έχουμε πάλι την ανάλογη προσοχή. Βέβαια. Και πολλές φορές τα φάρμακα που παίρνεις μετά είναι πολύ περισσότερα από αυτά που έπαιρνες πριν. Κοίταξε, εγώ ξέρεις πως το έβλεπα ότι και πριν έπαιρνα μία χούφτα φάρμακα, αλλά δεν ήμουν καλά. Τουλάχιστον τώρα μπορεί να παίρνω πάλι μία χούφτα φάρμακα, αλλά ζω. Και ζω μια καθημερινότητα, υγιή καθημερινότητα, μια καλή καθημερινότητα που δεν κουράζομαι να περπατήσω.
Δεν θα κουραστώ, πήγα πέρυσι στην Αλεξανδρούπολη που είχε γίνει τα 5 χιλιόμετρα το τρέξιμο και πήγα, μπορεί να μην τα έτρεξα, αλλά περπάτησα 5 χιλιόμετρα. Που για μένα κάποτε τα 5 βήματα ήταν βουνό. Και περπάτησα 5 χιλιόμετρα γρήγορα κιόλας, σε γρήγορο χρόνο και λέω δόξα τω Θεώ. Και γι' αυτό το δόξα τω Θεώ θέλω ο κόσμος να ακούσει ότι ναι, γιατί δίνει ζωή σε μένα μαζί με την οικογένειά μου και εγώ μετά ζω καλά. Όργανα που δεν θα τα χρειαστούν αυτοί εκεί που θα πάνε. Γιατί δυστυχώς όταν φεύγουμε από εδώ, τίποτα δεν μένει εδώ. Μένει αυτό που αφήνεις πίσω. Εγώ τη Βαγγελίτσα μου μπορεί να μην την γνώρισα, αλλά έχω στο σπίτι μου τη φωτογραφία της, στα καντιλάκια μου. Θα της ανάψω το κεράκι. Θα μιλήσω για αυτήν. Σε ανθρώπους που δεν την ήξερα και δεν θα την γνωρίζουν και ποτέ, αλλά θα την ακούσουν μέσα από μένα. Και αυτό είναι πολύ σπουδαίο, γιατί για αυτούς που φεύγουν, δηλαδή αυτοί που φεύγουν και κάνουν οι συγγενείς τους τη δωρεά, η μνήμη τους υπάρχει. Δεν την ξέρει μόνο, δηλαδή δεν τους ξέρει μόνο η οικογένειά τους, τους ξέρουν άνθρωποι που δεν τους γνώρισαν, να τους κουβαλάμε μέσα μας. Και θα τους κουβαλάμε για πάντα και θα μιλάμε για αυτούς για πάντα, θα τους μνημονεύουμε πάντα. Γι' αυτό και λέω κάθε χρόνο εγώ, την ημέρα της μεταμόσχευσης, κάνω ένα κόλυβο και κάνω και μια τούρτα. Γιατί ναι, μεν έχω τα δεύτερα γενέθλια εγώ, αλλά έφυγε μια ψυχούλα που εγώ την κουβαλάω. Αυτό είναι το μήνυμα της ζωής της Φανής και θα μείνω σε μια κουβέντα που είπε προηγουμένως, ότι σηκώθηκες και είχες την η ασθένειά σου ήταν σταδιακά, αναπτυσσόταν, αλλά κάποιος μπορεί να το πάθει άμεσα. Ο Μιχάλης ο Μαζαράκας, ο οποίος μας βλέπει αυτή τη στιγμή, Μιχάλη, πραγματικά περαστικά μέσα από την καρδιά μου. Σε συγχωρώ που δεν είσαι εδώ. Σου είχα πει στο τηλέφωνο θα σε συγχωρήσω μόνο αν κάνεις σήμερα μεταμόσχευση και δεν είσαι. Αλλά στέλνεις από άλλο πράγμα. Δεν πειράζει, σε συγχωρώ. Ξέρεις ότι σε αγαπώ. Την επόμενη φορά θα είμαστε παρείτσα. Γρήγορα περαστικά. Ο Μιχάλης, απλά με μία κουβέντα που ξέρω λίγο την ιστορία του, σηκώθηκε, πήγε στη δουλειά του και μετά βρέθηκε στον Άσιο. Ξαφνικά. Η καρδιά έχει τον κακό ότι δεν σου δίνει προειδοποιητικά σημάδια. Απλά μια μέρα ξυπνάς και πέφτεις. Αυτό είναι. Και μετά, ανάλογα την πάθηση, εμένα η δικιά μου πάθηση ήταν ότι η καρδιά μου γέμιζε, μπούκωνε κατά κάποιο τρόπο, για να σου το πω να το καταλάβεις, από μέσα. Δεν διωγγωνόταν όπως τη διατατική μυοκαρδιοπάθεια, οπότε μπούκωνε από μέσα και στην ουσία σιγά αυτό μεγάλωνε. Και όταν φτάσαμε στο σημείο να μιλάμε για τεχνητή καρδιά, δεν υπήρχε η επιλογή της τεχνητής καρδιάς. Δεν υπήρχε η γέφυρα, δηλαδή ο τρόπος να κερδίσουμε λίγο χρόνο. Ο χρόνος που μπορούσαμε να κερδίσουμε με τις αγκιοπλαστικές, με τα ινότροπα και τα σχετικά ήταν 4 χρόνια, 4,5. Εκεί μετά έπρεπε να γίνει άμεσα κάτι. Δόξα τω Θεώ, στη δική μου περίπτωση βρέθηκε το μόσχευμα και εγώ ήμουν από τις καλές μεταμοσχεύσεις που πήγα καλά μετά και ακόμα πηγαίνω καλά, αλλά δεν είναι όλοι έτσι. Αυτό δηλαδή, να αυξηθούν οι δότες για να μην φτάνουν οι άνθρωποι να εξαντλούνται και να φτάνουν εκεί ή να πεθαίνουν. Να φεύγουν και να φεύγουν εκεί πολύ μικροί. Είναι πολύ κρίμα. Είναι κρίμα, λέω συνέχεια ότι είναι κρίμα να έχουμε φτάσει το 2025. Η επιστήμη να μπορεί να μου αλλάξει εμένα την καρδιά μου και ο κόσμος ακόμα να φοβάται. Είναι πολύ κρίμα, είναι πολύ άδικο να συμβαίνει όλο αυτό. Να υπάρχει ο τρόπος και να υπάρχει ο φόβος. Να εξαλείψουμε αυτό το φόβο. Αν δεν βγεις εσύ, δεν βγει η Κέλλη, δεν βγει ο Μιχάλης, δεν βγει οποιοδήποτε να το πει και όχι να το πει. Για μένα έχει μεγάλη σημασία. Είσαι εδώ, κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι, αν δεν ξέρουν, έρθουν να σε ρωτήσουν, να πάρουν τη δική σου άποψη που το πέρασες, δεν θα εξαλειφθεί. Συμφωνώ και γι' αυτό βγαίνω και μιλάω. Ερωτήσεις στη Φανή.